κατέστη αυτό εφικτό. Δηλαδή δεν ολοκλήρωσε τη διαδικασία. Δεν τη έδωσε ποτέ το φιλί. Να ρωτήσω κάτι και μπορεί να και... είναι. Ούτε και εσύ που να μπορεί να μου απαντήσει. Εδώ, α πούμε, και εδώ αυτά τα δύο στοιχεία πώς αιτιολογούνται. Είναι κατά τη διάρκεια τη ανάνυψη που τη κάνανε την πλακώσαν. Τα πάντα θα τα δούμε όταν θα καθαρογραφεί η απόφαση. Είναι στο σκεπτικό πώς θα τα αιτιολογήσουν όλα αυτά. Από ό,τι είπαν στο δικαστήριο, ότι κάποια τραύματα προκλήθηκαν κατά τη διαδικασία τη αναζωογόνηση, στο θάλαμο δηλαδή μέσα. Όταν πάνε να σε σώσουν, σε πλακώνουν τις γροθιές εκεί πέρα και μετά σε σώζουν. Ναι. Εγώ ερωτήματα απλώς ναι, για να καταλάβω. Ναι, και γι' αυτό λέω την παγκόσμια πρωτοτυπία, ότι πνίγηκε από τον Ημετό, ενώ έκανε έρωτα και ήταν όρθια, ήταν πάνω από τον κατηγορούμενο κατά τη διάρκεια της σεξουαλικής επαφής. Αυτά τα έχει καταθέσει. Ναι. Αξίζει λίγο για να καταλάβει ο κόσμος ότι αυτό είναι ο κατηγορούμενος κατά την απολογία του. Σήμερα, ειλικρινά, πρώτη φορά προσπαθώ να, παρότι είσαι πάνω από αυτό το θέμα αρκετά μεγάλο διάστημα και το παρακολουθούμε και ως εκπομπή, σήμερα καταλαβαίνω αυτά τα σημάδια ότι υπήρχαν στο πρόσωπό της. Δεν το είχα καταλάβει. Ναι, τα οποία όμως τώρα είναι σημάδια, θα δούμε πώς θα αιτιολογηθούν. Δεν έχει σημασία, απλώς υπήρχε ένα στρέβλωμα της μύτης και ένα... Μπορεί όμως να το είχε από μικρή και να μην το γνώριζε, υπόθηκε και αυτή η άποψη. Ναι. Μάλιστα. Ήταν στραβιά η μύτη και δεν φαινόταν σιγουρούς. Εγώ τώρα, κύριε Άγγελε, καταλαβαίνετε, οφείλω να μεταφέρω τα όσα υπόθηκαν στο δικαστήριο. Τώρα ο κατηγορούμενος, απολογούμενος την Παρασκευή, ο μέχρι πρότινος, γιατί πλέον έχει αθωωωθεί πανηγυρικά ο αστυνομικός, ο Μόφωνα, 7-0. Και μάλιστα είναι τελεσίδικη η απόφαση. Μόνο αναίρεση χώρα, δεν χωρά κάτι άλλο. Θα τα πούμε αυτά, γιατί θέλω να δω ποιες είναι οι επόμενες κινήσεις. Είπε ότι εκείνο το βράδυ, αφού έφαγαν όλοι μαζί στο σπίτι, πήρε την Ολυμπία, γύρισαν στο σπίτι, θύλασε η Ολυμπία το 6 μηνών βρέφος που μόλις είχε αποκτήσει το ζευγάρι. Στη συνέχεια έκαναν έρωτα, αφού είδαν λίγη τηλεόραση, έκαναν έρωτα. Η Ολυμπία ήταν σε όρθια στάση και κάποια στιγμή άκουσε ένα ρέψιμο. Την αισθάθηκε να χάνει τις αισθήσεις, να κινητοποιείται, άνοιξε το φως και τότε είδε ότι είχε χάσει τις αισθήσεις η Ολυμπία. Και προέβησε όλες τις ενέργειες, ειδοποίησε τους συγγενείς του γιατί μένουν στην ίδια οικία, το ΕΚΑΒ, γείτονες. Αυτά ισχυρίστηκε ο ίδιος. Η σχέση του ζευγαριού, ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Η σχέση του ζευγαριού... Από έρωτα είχαν παντρευτεί. Πώς ήτανε? Πώς ήτανε? Κατά τελεγόμενα του σύζυγου της... Όχι, κατατηγόρησα. Στο δικαστήριο ήταν το πιο τέλειο ζευγάρι, δεν είχαν αλλάξει κουβέντα ποτέ. Mm. Κατά την άποψη δική μου και για με μαρτυρίες, αυτά δεν είναι φαντασία μου. Η κόρη σας είχε παραπονεθεί. 2-3 φορές πήγα να την πάρω από το σπίτι, γιατί τη χτυπούσε. Απλώς δεν είχε πάει, δεν θέλησε να πάει στην αστυνομία να κάνει καταγγελία. Μάλιστα. Αυτό βέβαια δεν μπορείτε να το αποδείξετε εσείς, έτσι δεν είναι? Πώς μπορώ να το αποδείξω? Πώς δεν μπορώ να αποδείξω? Ότι με έπαιρνε τηλέφωνο, είχα φίλους μου δίπλα που ήμουν στην Κρήτη και την έπαιρνα τηλέφωνο και με... Τα επικαλεστήκατε από το δικαστήριο? Φυσικά και τα επικαλέστηκα. Φυσικά. Αυτό γίνανε συγκεκριμένα και δεν είναι ότι τα λέω τώρα. Εγώ τα είπα από την πρώτη στιγμή, από το 2006. Τώρα τα ακούω πρώτη φορά. Από το 2006, από την πρώτη κατάθεση που έδωσα στο αστυνομικό τμήμα Περιστερίου, αυτά τα ίδια πράγματα ισχυρίζομαι από τότε. Δεν έχω αλλάξει. Για να πω ότι τα σκέφτηκα τώρα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να ακούσω τι λέει ο κύριος Αλέξης Κούγιας, ο δικηγόρος υπεράσπισης, και αμέσως μετά να συνεχίσουμε εδώ την κουβέντα.